Είναι κοντά μου ο κύριος Βασίλης Τσιλιγιάννης. Είναι ο πρόεδρος του Συντονιστικού Συμβουλίου Αποφύτων Ανωτέρων Αξιωματικών Σχολών Υπαξιωματικών. Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Καλησπέρα, καλά είμαστε, εσείς? Προσπαθούμε, δεν ξέρω βέβαια με αυτά που ψηφίζετε, πολλές φορές είμαστε καλά, πολλές φορές μένουμε λίγο έκπληκτοι, αλήθεια είναι, αναφέρομαι σε αυτό που αφορά... Η αλήθεια είναι ότι μας εξέπληξε δυσάρεστα, καταρχήν η κατάθεση του νομοσχεδίου μέσα στην εορταστική περίοδο, τη Μεγάλη Τρίτη τα ξημερώματα, αφήνοντας περιθώριο μόνο τις εορταστικές μέρες για σχολιασμό. Παρά τα αυτά, επειδή το νομοσχέδιο είχε αρκετά άρθρα ιδιαίτερου ενδιαφέροντος, μάζεψε 9.000 σχόλια, τα περισσότερα από αυτά αρνητικά για συγκεκριμένες άρθρα και διατάξεις, κάποια εκ των οποίων απεσύρθησαν. Δυστυχώς, δεν ξέρω κατά πόσο ελήφθησαν υπόψη όλα αυτά τα σχόλια, γιατί την αμέσως επόμενη μέρα κατατέθηκε προς συζήτηση και προς ψήφιση και χτες ψηφίστηκε. Δεν κληθήκαμε ως Σύλλογος Αποφύτων Άση, παρότι εκπροσωπούμε το μεγαλύτερο μέρος του στρατεύματος. Οι σχολές ανωτέρων στρατιωτικών σχολών υπαξιωματικών έχουν τη ραχοκοκαλιά του στρατεύματος, το μεγαλύτερο μέρος των στελεχών, και δεν κληθήκαμε στη διαβούλευση, κάτι πρωτοφανές και λίγο παράλογο θα έλεγα. Παρ' όλα αυτά, αρκετές από τις θέσεις μας και από τις προτάσεις μας αναπαρήχθησαν και στη συζήτηση που έγινε, αλλά και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, και ευχαριστούμε γι' αυτό. Μάλιστα. Ναι, πάμε να πούμε τι αφορά όμως αυτό το νομοσχέδιο για να μπορέσει να καταλάβει ο κόσμος, και έχει να κάνει με την ίδρυση Ελληνικού Κέντρου Αμυντικής Καινοτομίας. Σωστό, αυτός ήταν ο αρχικός τίτλος και αυτό που τέλος πάντων υποτίθεται το οποίο πρέσβευε το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Δυστυχώς από αυτό το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας εξαιρέθηκαν τελείως τα στελέχη ΆΣΗ, εξαιρέθηκαν τελείως οι στρατιωτικές σχολές των υπαξιωματικών, οι παραγωγικές σχολές. Αφορούσε κυρίως τα ΑΣΕΗ και τις ιδιωτικές εταιρείες. Υπήρξαν πολλές νεφελώδεις τέλος πάντων διατάξεις ή τέλος πάντων πολλές διατυπώσεις οι οποίες θέλανε διευκρίνησεις. Εκτιμώ ότι δεν έγινε διαβούλευση, όπως ακούστηκε και από τη συζήτηση, ιδιαίτερη ούτε καν με τους κατασκευαστές του αμυντικού υλικού. Εν πάση περιπτώσει, το νομοσχέδιο ψηφίστηκε. Εκτιμούμε ότι είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, γιατί η αλήθεια είναι ότι στην Ελλάδα δεν υπήρχε τέτοιο κέντρο. Αλλά δεν ξέρουμε κατά πόσον θα λειτουργήσει τελικά. Δεν θα είναι άλλος ένας γραφειοκρατικός θεσμός. Κάτι το οποίο, ας πούμε, ένα υδροκέφαλο δηλαδή τέρας, το οποίο μπορεί και να μην έχει αποτελέσματα, και είμαστε λιγάκι σκεπτικοί όσον αφορά τη διασύνδεση των ανωτάτων στρατιωτικών εκπαιδευτικών ιδρυμάτων με την αγορά εργασίας, με τις εταιρείες και όλα αυτά που προβλέπονται μέσα στις διατάξεις του. Μέσα σε αυτό το νομοσχέδιο, πέρα από το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Τεχνολογίας, προβλέφθηκε και το Σώμα Πληροφορικής. Επίσης, είχε διατάξεις για την αναβάθμιση των ανωτέρων στρατιωτικών εκπαιδευτικών ιδρυμάτων και τη δυνατότητά τους να παρέχουν σπουδές δευτέρου και τρίτου κύκλου, δηλαδή μεταπτυχιακά και διδακτορικά, είτε από μόνοι τους, είτε σε συνεργασία με ΑΕΗ αλλά και ερευνητικά άλλα ιδρύματα. Πάλι εκεί εξαιρέθηκαν τελείως οι απόφοιτοι των στρατιωτικών σχολών υπαξιωματικών, παρά τις υποσχέσεις από τον Υπουργό, τον Υφυπουργό, και τις διάφορες υποσχέσεις των διάφορων υπηρεσιακών παραγόντων ότι επίκειται αναβάθμιση των σχολών, το νομοσχέδιο των σχολών υπαξιωματικών, το νομοσχέδιο δεν προβλέπει καμία ρύθμιση τέτοια για τις στρατιωτικές σχολές. Ίσα ίσα που έχει μέσα μια ρύθμιση η οποία μας ανησυχεί ιδιαίτερα, γιατί νομιμοποιεί και μονιμοποιεί, θα έλεγα, το ότι κατ' εξαίρεση στις στρατιωτικές σχολές υπαξιωματικών θα είναι εκπαιδευτές κατά προτεραιότητα. Μάλλον οι στρατιωτικοί εκπαιδευτές, χωρίς επιπλέον να καθορίζονται ακαδημαϊκά προσόντα, το οποίο και μόνο εάν δεν βρίσκονται στην αντίστοιχη ειδικότητα για να διδάξουν, τότε μόνο θα προχωράνε σε μίσθωση ωρομιστίων. Αυτό το είδαμε φέτος και δημοσιεύτηκε και στα μέσα, δυστυχώς, στη Σχολή Μονίμων Υπαξιωματικών του Στρατού Ξηράς, όπου επειδή δεν βρέθηκαν εκπαιδευτές στρατιωτικοί να διδάξουν την ύλη των μαθημάτων και οι ωρομίστοι άργησαν να προσληφθούν, επί ένα εξάμηνο οι μαθητές, οι σπουδαστές, έκαναν μαθήματα γυμναστικής, ασκήσεις σωματικές, αντί να κάνουν μαθήματα ακαδημαϊκά, και στο τέλος του εξαμήνου κλήθηκαν να δώσουν εξετάσεις σε ύλη που δεν διδάχθηκαν και μάλιστα τιμωρήθηκαν γιατί δεν πιάσανε και το αναμενόμενο αποτέλεσμα, με στερήσεις εξόδου κτλ. Γιατί, όπως ξέρετε, στις στρατιωτικές σχολές υπάρχει και κατώτατο όριο επιτυχίας. Λοιπόν, θεωρούμε ότι όλα αυτά είναι επί του προχείρου, δηλαδή χρειάζεται οι στρατιωτικές σχολές υπαξιωματικών. Μιλάμε για στρατιωτικές σχολές στις οποίες εισάγονται τα στελέχη με πανελλαδικές εξετάσεις, με πανελλήνιες εξετάσεις. Φοιτούν για 3 χρόνια με υψηλότερα μόρια, πολλές φορές υψηλότερα μόρια ακόμα και από αντίστοιχες σχολές ΑΣΕΗ ή και από σχολές των ανωτάτων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Και ο κόσμος πρέπει να γνωρίζει ότι δυστυχώς το πτυχίο το οποίο λαμβάνουν
οι απόφοιτοι δεν είναι ισοδύναμο με τα αντίστοιχα ούτε καν πρώην ΤΕΗ, δεν μπορούν να κάνουν μεταπτυχιακό σε κανένα πανεπιστημιακό ίδρυμα, δεν αναγνωρίζεται ούτε από την πολιτεία ούτε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα πρέπει δηλαδή να ξαναφοιτήσουν όσοι θέλουν να παρατείνουν τις σπουδές τους ή να τις επεκτείνουν, θα πρέπει να ξαναφοιτήσουν σε προπτυχιακό επίπεδο, δηλαδή έχουν φοιτήσει υποτίθεται σε πανεπιστημιακό ίδρυμα, αλλά όλες αυτές τις σπουδές έχουν πάει στράφη, γιατί ουσιαστικά αναγνωρίζονται μόνο από το στράτευμα και αναγνωρίζονται ως αυτό που είναι, δηλαδή ένα μεταδευτεροβάθμιο ΙΕΚ αυτή τη στιγμή, το οποίο δεν θα χρειαζόταν ίσως να δώσουν πανελλαδικές αν το γνωρίζανε τα παιδιά για να μπουν εκεί. Το ένα το θέμα είναι αυτό. Το άλλο, η διάταξη που έκανε μεγάλο πάταγο και αποσύρθηκε ήταν αυτή του άρθρου 69, η οποία προέβλεπε, ας πούμε, τις μεταθέσεις των στελεχών οι οποίοι ήταν στελέχοι ειδικής κατηγορίας, δηλαδή αμαία, πολύτεκνοι, μονογονεϊκές οικογένειες ή στελέχοι τα οποία έχουν προβλήματα υγείας. Αυτούς θεσπίστηκε νόμος το οποίο λέει ότι αυτά τα στελέχη κατ' εξαίρεση μένουν στον τόπο καταγωγής τους, στον τόπο επιθυμίας τους, και πολλά στελέχη επένδυσαν πάνω σε αυτό, αγόρασαν σπίτια, χρεώθηκαν, πήραν δάνεια. Καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι στις μέρες με μια πολύτεκνη οικογένεια, μια οικογένεια με ένα παιδί αμαία, με ένα παιδί αυτιστικό, να μπορέσει να αλλάζει κάθε 3 και λίγο κάτι, και επένδυσαν πάνω σε αυτό. Τώρα ήρθε μια διάταξη η οποία λέγε στα 6 χρόνια θα πρέπει να μετατίθενται. Αυτό δημιούργησε μεγάλη αναστράτωση, μεγάλο αναβρασμό στα στελέχη. Από ό,τι καταλαβαίνουμε και από την αντίθετη άποψη, υπήρχαν στελέχη που λένε ότι γίνεται καταστρατήγηση από κάποια στελέχη αυτών των ευνοϊκών ρυθμίσεων και διατάξεων. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το δει η πολιτεία. Θα πρέπει να φέρει τη ρύθμιση αφού έχει προβεί σε αναλυτική διαβούλευση, γιατί την έφερε χωρίς να έχει προκύψει καμία προγενέστερη συζήτηση με τα στελέχη γενικότερα. Ακόμα και το άρθρο που διέρευσε, το νομοσχέδιο αυτό που διέρευσε το Φεβρουάριο, δεν περιείχε αυτή τη διάταξη μέσα. Έτσι τα στελέχη ευνηδιάστηκαν. Τελικά αποσύρθηκε προς το παρόν. Ελπίζουμε ότι όταν θα έρθει θα έχει προηγηθεί η κατάλληλη διαβούλευση και θα έχει τέλος πάντων βρεθεί μια φόρμουλα, έτσι ώστε ούτε καταστρατηγήσεις να γίνονται από διάφορους που μπορεί να χρησιμοποιούν την ευνοϊκή ρύθμιση, αλλά από την άλλη θα λαμβάνει υπόψη ότι αυτά τα στελέχη που έχουν ιδιαίτερα αυξημένα κοινωνικά προβλήματα, γιατί έχουν μια κατάσταση οικογενειακή βεβαρημένη, θα πρέπει, ας πούμε, κατ' εξαίρεση να λαμβάνεται υπόψη, ας πούμε, η ιδιαιτερότητά τους και να φροντίζεται από την πολιτεία, έτσι ώστε να έχουν μια καλύτερη αντιμετώπιση από τους υπόλοιπους. Γιατί δεν μπορούμε να ζητάμε να λυθεί το δημογραφικό πρόβλημα και από την άλλη να κατατρέχουμε τους πολυτέχνους, τους τριτέχνους και τους υπόλοιπους, ή όταν έχουμε οικογένειες με παιδιά αμαία ή παιδιά τα οποία έχουν ιδιαίτερα προβλήματα, καρδιολογικά ή άλλα, να τα αντιμετωπίζουμε με τέτοια προχειρότητα. Ακριβώς. Ναι, ολοκληρώστε. Και το σώμα πληροφορικής, για το οποίο ήθελα να πω 2 λόγια. Ενώ μπορεί να φαίνεται ότι είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και θα επιφέρει οικονομίες κλίμακος, ίσως η δημιουργία ενός κοινού σώματος πληροφορικής κάτω από την εποπτεία του ΓΕΘΑ, θεωρούμε ότι δεν έχει υπάρξει διαβούλευση από ό,τι διαγνώσαμε και ούτε καν από τα επιτελεία. Έρχεται μια διαταγή από πάνω από το ΓΕΘΑ χωρίς να έχει υπάρξει ανάλογη διαβούλευση. Ειδικά για τα στελέχη, ας πούμε, της αεροπορίας, οι οποίοι μπήκαν είτε στη ΣΜΙΑ είτε στη σχολή Ικάρων με σκοπό να σταδιοδρομήσουν στην αεροπορία, ξαφνικά τους μεταφέρει σε ένα κοινό σώμα, το οποίο με βάση το άρθρο 50 θα μπορούν αύριο το πρωί να μετατίθεται σε διακλαδικές υπηρεσίες, δηλαδή σε μια φρεγάτα ή σε κάποιο σχηματισμό του στρατού ξηράς. Νομίζουμε ότι θα υπάρξει από όλο αυτό το θέμα και την αναστάτωση που θα δημιουργηθεί, φοβόμαστε ότι θα υπάρξει διαφυγή μεγάλου αριθμού στελεχών με ιδιαίτερα υψηλά προσόντα, γιατί οι αμοιβές στο συγκεκριμένο κλάδο είναι πολύ υψηλές στον ιδιωτικό τομέα και υπάρχει τεράστια ζήτηση, όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη. Νομίζουμε ότι αντιμετωπίστηκε του προχείρου αυτή η κατάσταση. Από την άλλη, υπάρχουν στελέχη που είναι ενταγμένα ήδη στο σώμα πληροφορικής ή στους κλάδους πληροφορικής των κλάδων των ενόπλων δυνάμεων και τα οποία, επειδή δεν έχουν πτυχίο ΑΕΗ, δυστυχώς εξαιρέθηκαν από την ένταξή τους στο κοινό σώμα, παρότι το επιθυμούν. Και νομίζουμε ότι και αυτό είναι σε λάθος κατεύθυνση, γιατί πολλά από αυτά τα στελέχη έχουν 20 και 30 χρόνια υπηρεσίας και εμπειρίας πάνω στο σώμα της πληροφορικής και μπορούν να προσφέρουν. Ήδη είναι αυτά τα οποία έχουν στήσει το δίφυο και όλη την κυβερνοάμυνα και την πληροφορική στις ένοπλες δυνάμεις. Το χειρότερο απ' όλα είναι ότι ακόμα και οι στολές που προβλέπονται για το νέο κοινό σώμα πληροφορικής δεν έχει καν υπάρξει διάταξη από πού θα πληρωθούν, από πού θα υπάρξει δαπάνη για αυτά τα στελέχη. Υπάρχουν άλλες πρόχειρες διατάξεις όπου η σχολή του ναυτικού εξαιρείται, η σχολή των υπαξιωματικών του ναυτικού, η αντίστοιχη ειδικότητα πληροφορικής, ενώ του στρατού και της αεροπορίας των υπαξιωματικών η ειδικότητα πληροφορικής θα μπαίνει στο νέο σώμα, οι απόφοιτοι
στο ναυτικό εξαιρείται. Δηλαδή, εκτιμούμε ότι όλο αυτό το πράγμα στήθηκε λιγάκι επί του προχείρου και έχουμε την πεποίθηση ότι ούτε καν η κλάδη των ενόπλων δυνάμεων δεν είναι απόλυτα σύμφωνη με τις διατάξεις που προβλέπει αυτό το νομοσχέδιο. Τέλος, θα ήθελα να πω, αν επιτρέπετε, ότι το νομοσχέδιο δυστυχώς δεν ήρθε πάλι για άλλη μια φορά να διορθώσει αδικίες που προβλέπει ο νόμος 3883 του 2010, κυρίως για τα στελέχη ΆΣΗ, τα οποία κατάφορα αδικήθηκαν και στο βαθμολογικό και στο εξελικτικό. Μιλάμε για τους αποφύτους αυτών των στρατιωτικών σχολών υπαξιωματικών, οι οποίοι έχουν, όπως είπαμε, μπει με πανελλαδικές εξετάσεις, κάθονται 3 χρόνια κτλ. Δεν αναγνωρίζεται το πτυχίο τους ούτε καν σαν μπάτσελορ και στο τέλος και η βαθμολογική τους και η μισθολογική τους εξέλιξη δυστυχώς υποβαθμίστηκε από το 2010 και μετά και τα κόμματα και κυρίως το κυβερνητικό κόμμα υπόσχονται διαρκώς λύσεις ή προτάσεις, τις οποίες εκ των υστέρων δεν έρχονται να υλοποιήσουν. Με αποτέλεσμα να υπάρξει μεγάλη αναστάτωση και ένας μεγάλος αριθμός από τα σχόλια που υπήρξαν στη διαβούλευση να αφορά τέτοιες ρυθμίσεις που αφορούν και στελέχη με ειδικές καταστάσεις, αλλά και στελέχη των επόμενων σειρών υπαξιωματικών που πατικούνται σε σχέση με τις προηγούμενες, οι οποίοι δυστυχώς δεν ικανοποιήθηκαν αυτά που τους έχουν υποσχεθεί τα πολιτικά γραφεία και τα υπουργικά γραφεία. Άρα προς τι αυτή βιασύνη όμως ή αυτή η εξαίρεση? Δεν μπορούμε να το εξηγήσουμε. Εκτιμούμε μάλιστα, αν θέλετε την προσωπική μου εκτίμηση, ότι αυτό το νομοσχέδιο ίσως είναι το ελαφρύ πυροβολικό μια σειρά νομοσχεδίων που έρχονται και νομίζουμε ότι θα αλλάξουν τη φιλοσοφία και τη σύσταση του στρατού. Ήταν το βασικό για να φτιαχτεί αυτό το κέντρο καινοτομίας προφανώς. Ναι, και ήρθε προεκλογικά γιατί ίσως έχει και τη λιγότερη, πώς να το πω, λιγότερη αναστάτωση, δημιουργείται λιγότερη αναστάτωση. Φοβόμαστε ότι μετά τις εκλογές πιθανόν να δούμε πράγματα και τα οποία ας πούμε, με τα μάτια μας θα είμαστε παρέα. Θα είναι πολύ πιο δυσάρεστα. Θα είμαστε παρέα για να τα δούμε. Σας ευχαριστώ θερμά. Για τη φιλοξενία. Να είστε καλά, λίμωνο. Λοιπόν, γι' αυτό είμαστε εδώ, φίλες και φίλοι. Είμαστε στις 5.